και έχει να κάνει και με πάρα πολλά άλλα. Θέλω όμως να δώσω τον λόγο στον κύριο Δημητρούλη, τον βιοχημικό, ο οποίος με παρακάλεσε κατά τη διάρκεια του διαλύματος ότι ήθελε να κάνει κάποιες διευκρινήσεις σχετικά με αυτό που μας είπατε με τα πειράματα, με τα ποντίκια. Όχι, θέλω να πω ότι... Για κάτι που είπε ο κύριος Καλιοτζής, κατά πόσον υπάρχουν στοιχεία από αυτούς τους αεροψεκασμούς είναι. Η υγειονομική σχολή του Πανεπιστημίου Χάρβαρτ και με δυσκολία πήραν από τον αέρα τέτοια ποσότητα Δείγματα και την δηλαδή, αναλύσανε. Μάλιστα. Ένα άλλο που θέλω να πω, έχουμε τα παραδείγματα 8 χρόνια πριν στην Καλιφόρνια. Οι υγειονομικές υπηρεσίες βρήκαν μέσα το αλούμινο και το μπάριουμ, τα οποία ήταν τοξικά. Ναι. Το παράδειγμα δεν το έχουμε στον Καναδά, όπου από το βρόχινο νερό βρήκαν πάλι τέτοια μικροσωματίδια και ολόκληρη πόλη είχε πρόβλημα, όπως ήταν η Εσπανιόλα. Μάλιστα. Κύριε Καλιοτζή, Ναι. θέλετε να μας πείτε και περισσότερα πράγματα, γιατί τοποθετηθήκατε στην αρχή έτσι τελείως εισαγωγικά για να μας διαφωτίσετε σχετικά με το τι συμβαίνει. Θέλετε να προσθέσετε κάποια ακόμη στοιχεία, δευτερολογώντας τώρα. Ναι. Σχετικά με τον κύριο καθηγητή, τον κύριο Τάκα, Ναι. που μίλησε για το θέμα του φυτοπλακτών. Το φυτοπλανκτόν. Ναι, Λοιπόν. αυτή η μεθοδολογία είναι μια μέθοδος μάλλον, η οποία ανήκει στο σχέδιο Geritol και έχει να κάνει με τις στρατηγικές απέναντι στις κλιματικές αλλαγές. Δεν συμφέρει το σχέδιο αυτό, εγκαταλείφθηκε γιατί κοστίζει δισεκατομμύρια δολάρια. Το σκεπτικό ήταν να υπάρχουν πλοία ανάμεσα στους πόλους, το βόρειο και το νότιο, οι οποίοι θα έριχναν οξύδιο του σιδήρου, σκόνη σιδήρου, και θα βοηθούσε στην ανάπτυξη του πλακτών. Αυτό όμως θα είχε σαν αποτέλεσμα συγχρόνως και μια τερατογένεση περιβάλλοντος. Καταλάβατε. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, είναι μια από τις προοπτικές λύσεων, η οποία όμως δεν φαίνεται να πετυχαίνει τόσο πολύ από πλευράς κόστους, ας πούμε. Ναι, αλλά ο κύριος Τάκας μας έδωσε και μια άλλη εναλλακτική λύση λέγοντας για την ηλιακή ενέργεια. Κάτι που έχει ακουστεί και πριν καιρό, έτσι δεν είναι κάτι καινούργιο. Για να μην πέφτει η ηλιακή ενέργεια πάνω στη γη, βασικά θα έπρεπε να τοποθετήσουμε έξω από την ατμόσφαιρα της γης τις ηλιακές ασπίδες, οι οποίες ομοίως και αυτές είναι ένα τεράστιο κόστος, διότι το να τοποθετήσεις τους ηλιακούς καθρέφτες στην επιφάνεια της ερήμου, ανακλάς, αλλά έχεις κόντρα τη ζώνη του διοξιδίου του άνθρακος που διατηρεί το φαινόμενο του θερμοκηπίου. Και μάλιστα σε αυτό το σημείο σας καλό θα ήταν να δούμε τη φωτογραφία που μας δείχνει ακριβώς πώς αναπτύσσεται το φαινόμενο του θερμοκηπίου. Το φαινόμενο του θερμοκηπίου είναι η τρίτη εικόνα κατά σειρά. Είναι η τρίτη εικόνα. Ναι, άρα θα παρακαλέσουμε τον αγαπητό Παύλο από τον έλεγχο, μήπως μπορεί να μας δείξει την τρίτη κατά σειρά εικόνα, όπου είναι για το θερμοκήπιο. Εδώ είμαστε. Αυτό είναι. Λοιπόν, τι βλέπουμε, κύριε Καλιοτζή? Λοιπόν, βλέπετε εδώ πέρα ένα μεγάλο τόξο. Κίτρινο τόξο. Είναι η ηλιακή ενέργεια, η οποία πέφτει πάνω στη γη, την θερμαίνει και δια της θερμόσυνης δημιουργείται μια περιόδης ακτινοβολία, η οποία κανονικά, εάν δεν υπήρχε συγκέντρωση του διοξιδίου του άνθρακος, το οποίο είναι υπομορφή ενός γυάλινου παρεμβάσματος, αυτό που φαίνεται έτσι εκεί πιο πάνω κάπως, σαν καθρεφτάκι, ας πούμε εκεί, ναι. Τότε θεωρητικά, όπως συνέβαινε παλαιότερα, ή μάλλον όπως συνέβαινε παλαιότερα, τότε όλη η παραγόμενη θερμοκρασία της γης θα έφυγε προς το διάστημα. Βέβαια, φεύγει ένα μέρος, αλλά και ένα μέρος παραμένει. Και αυτό το οποίο παραμένει είναι εκείνο το οποίο επαυξάνει την υπερθέρμανση και κατά συνέπεια είναι το λεγόμενο greenhouse, το φαινόμενο του θερμοκηπίου. Άρα λοιπόν το να τοποθετήσεις μια σπίδα εσύ κάτω, έναν καθρέφτη, πάλι αυτό δεν θα μπορέσει η θερμοκρασία η οποία θα πρακτεί δεν θα μπορέσει να περάσει τόσο εύκολα. Πάλι ένα μέρος θα φύγει. Γι' αυτό είχαν πει ότι καλό θα ήταν οι ασπίδες αυτές να τοποθετηθούν στον κοσμικό χώρο. Δηλαδή υπό μορφή ενός γεωστατικού τόξου, το οποίο θα είχε τους καθρέφτες αυτούς και θα ανακλούσανε την ηλιακή ακτινοβολία. Αυτό ήταν βασικά το σκεπτικό όπως το είχαν σχεδιάσει, το οποίο βέβαια είναι και αυτό πάρα πολύ δαπανηρό. Έτσι. Λοιπόν, κατά συνέπεια, υπάρχουν διάφορες προτάσεις για τον κλιματικό έλεγχο και για, εν πάση περιπτώσει, την διόρθωση των συνθήκων που έχουν δημιουργηθεί από ανθρωπογενείς παράγοντες, ας πούμε. Αλλά δεν είναι όλα αυτά τόσο εφικτά από πλευράς οικονομικών. Κοστίζουν, μας λέτε πολλά. Κοστίζουν πάρα πολύ. Βέβαια θα μου πείτε και τι θα γίνει. Μα γι' αυτό ακριβώς
προσπαθούν να βρουν άλλες λύσεις. Ακόμα και η λύση του θέματος που έχει να κάνει με τους ψεκασμούς. Ναι. Θέλετε να μας πείτε δηλαδή ότι είναι η φτηνή λύση, αν καταλαβαίνω καλά. Αλλά και πάλι, Ναι. και πάλι είναι οξύμορο το θέμα. Για ποιο λόγο? Διότι υποχρεώνει σε αεροπλάνα να πετάνε, τα οποία πρέπει να πετάνε επί μονίμου βάσεως. Άρα λοιπόν επιφορτίζεις πάλι την ατμόσφαιρά σου με κατάλοιπα από τις καύσεις των καυσαερίων των αεροπλάνων. Και συν της άλλης ότι αυτή η κατάσταση πρέπει να γίνεται συνεχώς. Δεν είναι ότι ψεκάσαμε σήμερα και τελειώσαμε. Πρέπει να συντηρείται ο ψεκασμός για να δημιουργηθεί αυτό το πράγμα. Μήπως όμως είναι μικρό το κόστος στην προηγούμενη περίπτωση? Δεν είναι τόσο μικρό το κόστος. Βέβαια υπάρχουν διάφορες συνωμοσιολογικές υποθέσεις ότι δήθεν οι φθηνές αεροπορικές πτήσεις χρηματοδοτούνται από τις διάφορες κυβερνήσεις ώστε να γίνονται περισσότερες και φθηνές αεροπορικές πτήσεις κτλ. Ώστε να μπορούν πιο άνετα και πιο εύκολα να γίνουν οι διάφοροι ψεκασμοί χωρίς ιδιαίτερα κόστη. Δηλαδή, θα μπορούσαμε να δεχθούμε, κύριε Καλιοτζή, ότι διεθνώς οι κυβερνήσεις αυτή τη στιγμή έχουν συμφωνήσει ότι είναι ένα πρόγραμμα, αυτό το πρόγραμμα των αεροψεκασμών, που πρέπει να το υποστηρίξουν, ότι συμφέρει δηλαδή? Κύριε Λιβανός, το θέμα είναι το εξής. Ότι γύρω στα τέλη του 1990, όπως σας είπα, χτυπάμε κόκκινο και αρχίζουμε πλέον και συζητάμε για την υπογραφή του πρωτόκολλου του Κιώτο. Το οποίο πρωτόκολλο Κιώτο τι μας λέει? Ότι μέσα σε κάποιο συγκεκριμένο χρονικό διάστημα πρέπει να μειώσουμε τις εκπομπές των ρήπων κατά 20%, 15 με 20%. Εντάξει. Μερικοί το υπογράψανε, άλλοι δεν το έχουν υπογράψει, δεν θέλω να αναφερθώ σε ποιοι δεν το υπογράψανε. Το θέμα είναι ότι και πάλι είναι πολύ λίγο αυτό που μπορεί να προσφέρει το πρωτόκολλο του Κιώτο. Πρέπει να βρεθεί τρόπος, τελείωσε, πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος για τον έλεγχο και την καταστολή όλων αυτών των ρηπογόνων καταστάσεων. Προσωπικά δηλαδή, και πολύ σωστό, είναι πολύ λογικό, αλλά προσωπικά πιστεύετε ότι δεν είναι ο τρόπος ο σωστός αυτός, οι αεροψεκασμοί? Δηλαδή, εσείς απλώς πιστεύετε ότι δεν είναι η ενδεδειγμένη λύση, αλλά δεν είναι και επικίνδυνη έτσι όπως γίνεται? Κοιτάξτε κάτι. Είπαμε, δεν μπορώ να επέμβω σε θέματα τα οποία δεν γνωρίζω. Του λέει ο κ. καθηγητής ότι ανεκνεύτηκε οξύδιο του αργυλίου, ανεκνεύτηκε βάρη κτλ. Δηλαδή, μπόρεσαν να πάρουν δείγμα, λέει, αλλά αυτό δεν μπορώ. Που υπέφεραν, έχουμε και ναι, σαφώς κύριε. Δεν αμφιβάλλω σε αυτό που λέτε. Αλλά και το 13ο αιώνα, ας πούμε, στην Αγγλία, όταν συνεδρίαζε το κοινοβούλιο, απαγορευόταν οι καύσεις για άνθρακος, διότι δεν μπορούσαν να αναπνεύσουν μέσα στο κοινοβούλιο. Δηλαδή, πάντοτε υπήρχαν τέτοια προβλήματα υγείας, προβλημάτων περιβαλλοντολογικών συνθήκων κτλ. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, δεν θέλω να. Δεν ξέρω. Δεν μπορώ, εν πάση περιπτώσει, να πάρω μια συγκεκριμένη θέση. Βέβαια, φυσικά, όταν είναι από πάνω σου κάτι και σε ψεκάζει συνέχεια και αυτό το κάτι είναι επιβλαβές για την υγεία, επόμενο είναι κάτι να εμφανίσεις. Νομίζω ότι ένα πράγμα που δεν μπορεί κανείς να αμφισβητήσει είναι ότι εφόσον συμφωνούμε όλοι αυτή τη στιγμή, και οι κύριοι που βρίσκονται παρόντες εδώ και οι άνθρωποι που μας βλέπουν από το σπίτι τους αυτή τη στιγμή, ότι όταν έχουμε να κάνουμε με αλουμίνιο και με βάριο, έχουμε να κάνουμε με τοξικές ουσίες, ως τοξικές ουσίες δεν νομίζω ότι είναι αθώες. Διαφωνεί κανείς επ' αυτού? Δηλαδή δεν μπορούμε ότι είναι αυλαβής, έτσι. Δεν έχω να διαφωνήσω. Αλλά μιλάμε για συγκεκριμένα στοιχεία τα οποία εγώ δεν τα γνωρίζω. Αυτή τη στιγμή δηλαδή το περιβάλλον στο οποίο ζω εγώ είναι πολύ πιο ρηπογόνο και πιο επικίνδυνο από ότι αν μου ρίξει ένα σπρέι με αλουμίνιο αυτή τη στιγμή. Ορίστε, μελέτες εδώ πέρα. Δηλαδή είναι πιο αθώο το αλουμίνιο, θέλετε να με πείτε? Προσέξτε κάτι. Σε σχέση με το χρονικό διάστημα που έχει ξεκινήσει αυτή η ιστορία. Εδώ πέρα υπάρχουν μελέτες οι οποίες δείχνουν το κακό το οποίο έχει δημιουργηθεί από το ίδιο το τεχνολογικό, το βιομηχανικό περιβάλλον, ας πούμε, καταλάβατε. Ναι. Και μάλιστα υπάρχουν μετρήσεις οι οποίες ποικίλουν από βιομηχανικές μονάδες σε βιομηχανικές μονάδες ή έχουμε επισυσσόρευση ρηπογόνων παραγόντων σε βιομηχανικές περιοχές. Λέτε δηλαδή ότι εκτός από το αλουμίνιο και το βάριο υπάρχουν και άλλα στοιχεία τα οποία ευθύνονται. Δεν είναι μόνο αυτά. Ότι δηλαδή δεν είναι μόνο αυτό. Δεν είναι μόνο αυτό. Δηλαδή δεν είναι ξαφνικά, δεν ήρθαν να μας ψεκάσανε, μας εννοείται ότι και ως εκ τούτου, ας πούμε, αρχίσαμε να αρρωσταίνουμε. Δεν ισχυρίστηκε κανείς, κύριε Καλιοτζή, ότι μόνο αυτό είναι το πρόβλημα που αντιμετωπίζει αυτή τη στιγμή ο άνθρωπος, έτσι, προς Θεού. Απλώς παίρνουμε και εξετάζουμε σήμερα το δεδομένο στοιχείο, το οποίο μάλιστα, όπως είπατε, πολύ καλά κάνετε και αναφερθήκατε στο Κιώτο. Αν δεν κάνω λάθος, η Αμερική δεν το έχει υπογράψει. Και αυτό κάτι μας λέει, νομίζω. Εντάξει, κάτι δεν με ενδιαφέρει ποιος το έχει υπογράψει και ποιο δεν το έχει. Γιατί άμα αυτό το πράγμα προκύπτει από την Αμερική, δηλαδή εκεί πέρα υπάρχει ο επιστήμον ο οποίος εφήβρε αυτή τη λύση με τους αεροψεκασμούς. Το θέμα είναι το εξής. Αν δεν βρεθούν, που συμφωνώ με τους κυρίους, εναλλακτικές πηγές ενέργειας
Σε λίγο ο καινούριο πόλεμο που θα γίνει θα έχει να κάνει με την ενέργεια και με το νερό. Σε αυτό συμφωνούμε. Σε αυτό συμφωνούμε. Εντάξει, τελείωσε. Ναι. Λοιπόν, κατά συνέπεια, έχουμε φτάσει σε ένα επικίνδυνο σημείο και πρέπει κάτι να κάνουμε. Μάλιστα. Και στο κάτω-κάτω τη γραφή να σα πω και κάτι άλλο. Όλα τα επιστημονικά επιτεύγματα, τα οποία είχαν θετικά αποτελέσματα για τον άνθρωπο, περάσανε και από κάποια επικίνδυνα στάδια. Δηλαδή θέλω να πω ότι θα έχουμε και κάποιους παράπλευρες απώλειες. Θα αρχίσει να εκνευρίζεται ο γιατρός μας. Κύριε Δημητρούλη, βλέπω να αδειμονείτε. Και εσείς και οι δύο. Να δώσουμε και ο κύριος Δημητρούλης αδειμονεί, οπότε να αρχίσει να διαμαρτύρεται πρώτα εκείνος και μετά εσείς. Σας ακούμε. Αυτό που θέλω να διαφωνήσω ήταν όταν στην Καλιφόρνια πίναν το νερό χωρίς να ξέρουν ότι έχει τοξικές ουσίες που θα τους κάνει καταστροφή στον οργανισμό. Ένα. Δύο. Έχουμε το ΟΗΕ να απαγορεύει να ανακατεύομαστε για την καλυτέρευση του κλίματος ή χειροτέρευση και από την άλλη μεριά ο ΟΗΕ, εν γνώση του, γίνονται οι αεροψυχασμοί. Πάρα πολύ ωραία. Είμαστε σε ένα κλειό, γιατρέ μου, δηλαδή. Δηλαδή σου λέει ότι θα μπει μέσα εδώ και από εδώ δεν έχεις διέξοδο γιατί έτσι το αποφασίζω εγώ. Συν το γεγονός λέει ότι η Αμερική δεν έχει υπογράψει σχετικά με αυτό για το Κιώτο. Θέλετε να κάνω ένα σχόλιο? Βεβαίως. Σε εσάς ο λόγος τώρα. Λοιπόν, καταρχήν χαίρομαι που εκ δεξιών αγαπητός μου φίλος δεν συμφωνεί με κάποια άποψη που έχει δημοσιοποιηθεί όσον αφορά το φαινόμενο του θερμοκηπίου, που υποστηρίζεται ότι είναι ωφέλιμο. Δηλαδή αν φτάσουμε και στο σημείο τώρα να διορθώνουμε και το Θεό, αυτό σημαίνει ότι θα άξιοι της αυτοκαταστροφή μας λόγω υπερβάσεως του εγώ, που γινόμεθα πλέον επικίνδυνοι και για τα σχέδια του υψίστου. Είναι πέρα από βέβαιο ότι η απειλή, η προσεχής της υπάρξεώς μας και της επιβιώσεώς μας είναι η αντιμετώπιση, η σημεία αντιμετώπιση του φαινομένου του θερμοκηπίου, το οποίο είχε την μορία ο πρόεδρος των ΗΠΑ να αρνηθεί να υπογράψει αντί να ευχαριστήσει δια την πρόταση αυτή και δια τη διαπίστωση αυτή και να το υπογράψει πρώτος όταν έχει την 25% ευθύνη δια τη ρύπανση της διεθνούς ρυπάνσεως, και ειρνήθη να το κάνει αυτό λόγω προεξαρχόντων συμφερόντων. Δηλαδή δεν χορταίνει που εκμεταλλεύεται όλη την υδρόγειο, δεν χορταίνει που με το αίμα το δικό μας επήλθε η νίκη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, που δυστυχώς με την τακτική που ακολουθεί δεν ξέρω αν πρέπει να μετανοήσουμε που υπεστηρίξαμε τους συμμάχους, δεν χορταίνει με τίποτα και σου λέει να πεθάνουμε όλοι προκειμένου να κερδίζουμε περισσότερα δολάρια. Απορία, γιατρέ μου, ο ίδιος δεν θα πεθάνει μαζί με εμάς. Μα ο σκύλος όταν τρώει το κρέας που του έχεις βάλει δηλητήριο και να του το πεις το αυτί, θα το φάει. Μάλιστα. Δεν έχει ευαισθησία. Ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Δεν έχει συναίσθηση και επίγνωση. Μωρέγει Κύριος ον βούλετε απολέσει. Λοιπόν, θέλω να καταλήξω και να πω ορισμένα πράγματα. Σήμερα είπατε κι εσείς αν είναι ωφέλιμη από κάποια άποψη αυτή η τακτική. Μα μου λέτε πώς είναι δυνατόν να είναι ωφέλιμη όταν οι ίδιοι Αμερικανοί που είναι ένοχοι υποστηρίζουν ότι πεθαίνουν 80 εκατομμύρια το χρόνο. Ναι. Είναι δυνατόν να πεθαίνουν 80 εκατομμύρια και να έχουμε ωφέλεια? Προφανώς το αποδίδουν σε άλλους λόγους τους θανάτους αυτούς. Υποθέτω εγώ. Όχι, δεν τους αποδίδουν. Παράπλευρες απώλειες αυτού του λόγου. Αυτού του λόγου. Δεν λένε άλλο λόγο. Ναι. Και θέλω να προσθέσω για να καταλάβετε το μέγεθος του κινδύνου, ότι αυτά τα νανοβακτηρίδια που ανέφερε ο κύριος συνάδελφος Πολύ σημαντικό στοιχείο. τρέφονται από το αλουμίνιο. Όσο αυξάνουμε το αλουμίνιο στην στρατόσφαιρα και στην ατμόσφαιρα, τόσο κατά γεωμετρική πρόοδο αυξάνουν τα νανοβακτηρίδια, τα οποία αχρηστεύουν τον ανοσοβιολογικό μηχανισμό του οργανισμού. Και πρέπει να πω, και δεν το λέω γιατί είμαι εγώ μεγάλος, ότι τα υποψήφια θύματα είμαι θα εμείς οι μεγάλοι πρώτα.
Ναι, το είπαμε. Διότι ότι προσβάλλουν είναι τις μεγάλες ηλικίες. Μεγάλες ηλικίες και άτομα με αναπνευστικά προβλήματα. Ναι, και καταστρέφεται και το αναπνευστικό σύστημα και το οροποιητικό και το ύπα και το πεπτικό και το νευρικό σύστημα. Μάλιστα. Και προπαντός αυξάνει ο καρκίνος και αυξάνει και όλα ενώσει εκφυλιστική του κεντρικού νευρικού συστήματος, και αυτή η επιδείνωση θα βαίνει κατά γεωμετρική πρόοδο. Αν όμως, γιατρέ μου, συμβαίνει έτσι όπως το λέτε, και δεν έχουμε λόγο να αμφιβάλλουμε ότι αυτές είναι οι βλαβερές συνέπειες, διότι είπαμε, μιλάμε για δύο δηλητήρια, όταν μιλάμε για αλουμίνιο και για βάριο και για όλα τα συναφή. Και για θιάφη που είπε προηγουμένως ο κύριος Τάκας. Τότε οι κυβερνήσεις. Θηικό οξύ. Ναι, εγώ το λέω θιάφη να μας καταλαβαίνουν έτσι. Θιάφη θα μεταδίδουν στην ατμόσφαιρα και θα γίνεται. Ωραία. Το λέμε απλά λοιπόν τώρα. Εντάξει. Λοιπόν, εγώ δεν καταλαβαίνω. Η δική μας η κατάσταση, αυτή που βιώνουμε εμείς μέσα στην Ελλάδα. Ναι. Δηλαδή υπάρχουν οι υψηλά ιστάμενοι, οι οποίοι τους προειδοποιούν μελέτες που γίνονται από διάφορους επιστήμονες ότι κάτι τρέχει. Δεν λέμε ότι είναι σίγουρα κάτι κακό, αλλά τους λένε ψάξτε το θέμα, μήπως υπάρχει κάτι που γίνεται εκ του πονηρού στην όλη αυτή η ιστορία. Και βλέπω ότι δεν βεβαιώνουν να βάλουν την υπογραφή τους και να πούνε ότι όχι, δεν συμβαίνει τίποτα, κοιμηθείτε ήσυχοι. Απαντούν με μισόλογα, ξεφεύγουν από μια ευθεία απάντηση και ουσιαστικά δεν μοιάζουν να ανησυχούν. Δεν μοιάζουν να ανησυχούν, με συγχωρείτε και τελειώνω. Ναι. Δεν μοιάζουν να ανησυχούν διότι γνωρίζουν ότι δεν συμβαίνει τίποτα σίγουρα ή διότι συγκαλύπτεται κάποια πράγματα. Λοιπόν, εγώ έχω να σας πω ότι εμείς απόψε ξέρουμε τι συμβαίνει. Και θα σας το πω εγώ, για να μην κουράζετε το μυαλό σας. Ναι. Θα σας το πω εγώ. Ξέρουν, η υπερδύναμης γνωρίζει ποια είναι η ρίζα του κακού, η αιτία του κακού. Αρνείται να τη θεραπεύσει και καταφεύγει στις ασφαλιστικές εταιρείες. Έλα όμως που το κακό έχει τόσο πληθυνθεί που έχει φτάσει στο αδιαχώρητο, και ενώ είναι αμαρτωλές οι ασφαλιστικές εταιρείες, ξέρουμε τι γίνεται με όλους μας που ασφαλιζόμαστε, ναι. Έγιναν και αυτές θύμα της διεθνούς συμμορίας του χρήματος, διότι όλος ο καυγάς γίνεται, και το είπαν και προλαγήσαντε συνάδελφοι, για να μην θίξουμε κατεστημένα συμφέροντα. Σαφώς. Όπως ελέγχθη για την αιωλική ενέργεια, για την υδατική. Λοιπόν, χρεοκοπήσαν οι εταιρείες και χρωστούν 84 δισεκατομμύρια δολάρια. Και λένε οι ασφαλιστικές εταιρείες, παραιτούμεθα να ασφαλίζουμε ζημιές που προκαλούνται από αυτά που κάνετε εσείς. Και αρνούμεθα να τις ασφαλίζουμε. Τι απλούστερο λοιπόν από το να προβλέψουν όταν με του πολύ χρονικό διάστημα θα εκλείψει και το πετρέλαιο και θα είμαστε υποχρεωμένοι να βρούμε εναλλακτική λύση του προβλήματος και να μην γίνεται τίποτα. Άρα δεν υπάρχει καμία πρόβλεψη, διότι όλα αυτά που γίνονται καθ' υποχώρευση οργανωμένων συμφερόντων, τα οποία στηρίζουν την εξουσία της υπερδυνάμεως. Γι' αυτό είναι και μέτοχοι αυτοί στα συμφέροντα αυτά και έχουμε αποδείξει. Μέτοχος ο αδερφός του Μπούς, μέτοχος ο Υπουργός Εθνικής Αμήνης, δηλαδή είναι άμεση αυτουργοί. Δεν είναι έμεση, είναι πρωταγωνιστές. Ύστερα ομιλήσατε και σας συγχαίρω γι' αυτό. Τι κάνουμε εμείς σαν ηγεσία? Τι κάνουμε? Μα εμείς έχουμε την έλξη της υποταγής. Όπως είναι η ερωτική επιταγή στους ερωτευμένους, που βλέπεις ότι καταστρέφεσαι και λες εγώ πεθαίνω γι' αυτό. Λοιπόν, υπάρχει η υποταγή της ανανδρείας, της φυγομαχίας, της λιποταξίας, της ασυνειδησίας και της νοσηράς φιλοδοξίας. Να είμαι υπουργός, να είμαι πρωθυπουργός και γέα πυρή μιχθήτο. Βεβαίως έπρεπε να υπάρξει αντίδραση. Δεν υπάρχει. Γι' αυτό λέμε ναι στους Τούρκους. Δεν είπαν ποτέ όχι. Λέμε ναι στην αυτοκαταστροφή μας. Χρειάζεται λοιπόν για να ζήσουμε και για να υπερκεράσουμε αυτή την κρίση ηρωισμός. Πέραν από τη γνώση. Και αυτός ο ηρωισμός δεν υπάρχει. Είμεθα ελλειποβαρείς σε αποφασιστικότητα, σε ευθυξία, σε ευσυνειδησία. Και ήθελα να καταλήξω ότι αυτά τα νανοβακτηρίδια τα οποία εισδύουν, γιατί δεν υπάρχει καμία άμυνα στον οργανισμό, αυξάνουν την οσιρότητα και θνησιμότητα που έχουμε.
Και έτσι πριν 100 χρόνια είχαμε θνησιμότητα 10% καρκίνου καρδιαγγειακών νοσημάτων μέχρι 15%. Τώρα φτάναμε στο 80 με 85%. Έτσι όμως θα εξολοθρευτεί ο πληθυσμός σε ολόκληρη τη γη και τι θα μείνει? Θα εξολοθρευτούν και εκείνοι μαζί με εμάς. Οδηγούμε θέση να στο καταστροφή. Μάλιστα. Κύριε Τάκα, εσείς διαφωνείτε επίσης? Βέβαια, εγώ είμαι στην ίδια γραμμή με τον κύριο Μπαντουβά. Α, με τον κύριο Μπαντουβά. Ναι, και επομένως το Δείξατε από εκεί και νόμιζα με τον κύριο Καλιατζή. Εγώ θέλω να προσθέσω κάτι. Μόλις τελειώσει ο κύριος Τάκας, ευχαριστώ. Δικαιολογημένα να μας βάλετε από αυτή την πλευρά. Όχι, τυχαία σας έβαλα. Τυχαίως, Τελείως τυχαία. Λοιπόν, γιατί ούτε λίγο ούτε πολύ ελέγχθη ότι εφόσον εκπέμπονται αλόγιστα καυσαέρια, τα οποία εκτός από το διοξείδιο του άνθρακος έχουν και άλλες νοσογόνους πηγές, όπως είναι οι καρκινογόνες ουσίες που εκπέμπουν και διαχέονται στην ατμόσφαιρα, και πολύ σωστά το επισήμανε και ο κύριος Μπαντουβάς τώρα. Λοιπόν, άρα εφόσον έχουμε αυτά, να ρίξουμε, να κάνουμε τους αεροψεκασμούς για να μειωθούν τα φαινόμενα του θερμοκηπίου. Ναι. Δηλαδή, με άλλα λόγια, είναι αυτό που λέγανε οι αρχαίοι. Ενός κακού μοιρέπονται. Αντί λοιπόν να απαριθμούμε τα κακά που έπονται του ενός κακού, να θεραπεύσουμε το ένα κακό. Δηλαδή, αυτό που επισήμανε με έμφαση και ο κύριος Μπαντουβάς. Δεν θα επαναλάβω αυτά που είπε ο κύριος Μπαντουβάς. Εγώ θα στραφώ σε μια παράλληλη γραμμή που ενισχύει την άποψη του κύριου Μπαντουβά. Δηλαδή, ποιοι είναι οι τόποι αντιμετώπισης? Οι παράλληλες πηγές ενέργειας. Μάλιστα. Και το λέτε πάρα πολύ σαφώς και, λέω αυτό πολύ πρέπει σαφώς να κρατήσουν οι άνθρωποι, διότι υπάρχουν εναλλακτικές λύσεις. Υπάρχουν πολλές εναλλακτικές λύσεις. Όπως είναι η ηλιακή ενέργεια, που γίνεται μικρή εκμετάλλευση. Είναι η αιωλική ενέργεια, επίσης μικρή εκμετάλλευση. Υπάρχουν και δυνατότητες αντλήσεως ενέργειας από το νερό. Υπάρχουν κάποια προγράμματα τα οποία δεν είδαν το φως δημοσιότητας. Λοιπόν, όλα αυτά δείχνουν ότι και αν ακόμα κάποια στιγμή εξαντληθούν σε μεγάλο βαθμό τα αποθέματα πετρελαίου, δεν θα κινδυνεύσει η γη από έλλειψη ενέργειας. Μάλιστα. Γιατί υπάρχουν αυτοί οι εναλλακτικοί τρόποι. Ναι. Άρα θα μπορούσαμε από τώρα να χρησιμοποιήσουμε αυτούς τους εναλλακτικούς τρόπους πριν φτάσουμε σε αδιέξοδο. Πολύ σωστά. Άρα, Πολύ σωστά. αντί λοιπόν να... Θα μπορούσαμε δηλαδή στο λίγο σιγά σιγά, άμα είναι τόσο, κοστίζουν τόσο πολύ. Ναι, και δεν κοστίζουν κατά τη γνώμη μου τόσο πολύ. Ναι. Θεωρούνται ακριβές μέθοδοι ενέργειας. Ναι. Γιατί? Διότι οι εταιρείες που παράγουν αυτές τις κατασκευές τις διαθέτουν σε μικρό αριθμό ενδιαφερομένων. Ναι. Έναντι των εταιρεών που παράγουν μηχανές δίζελ κλπ, οι οποίες είναι ευρύτερα διαδεδομένες. Πάλι λοιπόν οικονομικά συμφέροντα. Άρα λοιπόν, Ναι. εκείνο που κρύβεται πίσω από όλα αυτά είναι οι εταιρείες πετρελοειδών. Σαφώς, πάρα πολύ Έτσι. σαφώς. Και απλώς, οι οποίες πάντα, δηλαδή, ναι μεν λέμε εξαντλούνται οι τάδε περιοχές πετρελαίου, όμως ανακαλύπτονται και νέες. επειδή με ειδοποιούν ότι ήδη... Και είδαμε, ας πούμε, συγγνώμη, Ναι. που σε διακόπτω. Τελειώνεται Ναι, μόνο ναι, για να πάρουμε ναι, τις ναι, ναι. γραμμούλες, ναι. Που τελειώστε είδαμε τη φράση πρόσφατα σας. την περίπτωση που ανακαλυφθήκαν πετρελοειδή από τους Αμερικάνους, από αυτές τις εταιρείες, νοτίως της Κύπρου. Τεράστιο ζήτημα. Τεράστιο ζήτημα. Τεράστιο ανέκυψε ζήτημα αυτό. Και αμέσως είδατε υπεγράφει συμβόλαιο με μεγάλες ταχύτητες. Οι εταιρείες πολιορκούν την Κύπρο και το Λίβανο για να εκμεταλλευτούν αυτά τα πετρέλαια. Γιατί? Γιατί να μην πάμε πολύ μακριά, διότι διότι κάποια άλλες πηγές είναι στα όρια εξαντλήσεως. οι πόλεμοι γιατί γίνονται πάλι Δεν για αυτό το πρέπει. μαύρο χρυσάφι. Με ειδοποιούν ότι είναι πάρα πολλές οι γραμμές που περιμένουν και θα πρέπει να ακούσουμε τη γνώμη των τηλεθεατών απόψε. Δίνουμε αμέσως χώρο για την πρώτη γραμμούλα, παρακαλώ. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Η Εύη από Ραφίνα. Τι κάνετε? Κάνετε καλά. Ωραία εσείς. Όλα γίνονται για το πετρέλαιο. Για το πετρέλαιο ο καυγάς. Όλη η δυστυχία πάνω στον πλανήτη μας είναι για το πετρέλαιο. Το θέμα είναι ότι ξεκίνησε από την εφεύρεση του Τέσλα για την ελεύθερη ενέργεια και επειδή ο άνθρωπος κατάλαβε ότι οι άνθρωποι είναι ανώριμοι για να χρησιμοποιήσουν αυτό το όπλο, το πήραν άλλοι, οι μνηστήρες οι λεγόμενοι, και ανοίξαν το κουτί της Πανδώρας με αυτό το υποτιθέμενο καλό όπλο, το ΧΑΡ, Ναι.
Και από εκεί ξεκινήσαν όλα, και ο κλιματολογικός πόλεμος και ο ψυχρός πόλεμος και το mind control και η υποταγή συνειδήσεων και η ψυχοτρονική και τη λεγεοδυναμική. Τι να λέμε τώρα, έχετε ανοίξει μεγάλο θέμα. Έχουμε και ανοίξει δεν μεγάλο φτάνουμε ασκό, τουλάχιστον 10 εκπομπές να αναλύσουμε όλο αυτό που κρύβεται από πίσω. Έχουν φτάσει στο σημείο να επηρεάζεται από τον μαγνητισμό της γης και ο προσανατολισμός των ζώων, των πτηνών, των μεταναστικών πτηνών. Γι' αυτό και παρουσιάστηκε ακόμα και στην Ελλάδα το ότι ενώ περιμένανε πάνω στην Βόρεια Ελλάδα να έρθουν τα πτηνά, δεν εμφανίστηκαν στο συγκεκριμένο χώρο. Μάλιστα. Και επειδή γίνονται όλα αυτά πάνω στην Ανταρκτική, καταναλώνονται πάρα πολλοί τόνοι, 95 τόνοι πετρελαίου για να τροφοδοτηθούν αυτές οι εγκαταστάσεις που έχουν απάνω στην Ανταρκτική, και από εκεί δημιουργούνται ακόμα πιο πολλά προβλήματα. Έχω μπροστά μου 5 βιβλία για αυτό το θέμα. Τι να πρωτοπώ, πρέπει να μιλήσουν κι άλλοι. Βέβαια. Αλλά δεν φτάνει μόνο αυτή η εκπομπή. Βέβαια. Θα επανέλθουμε, αγαπητοί. Ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ. Χαρήκαμε που σας ακούσαμε. Καλό βράδυ. Παρακαλώ, ο επόμενος. Ναι. Μάλιστα. Ναι. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα στους επιστήμονες. Τι κάνετε? Θέλω καλά. Δόξα τω Θεώ. Λοιπόν, θέλω να πω ότι κάποιοι επιστήμονες εφευρέτες μας εφήβραν αυτόν τον πολιτισμό, το ρεύμα, το τηλέφωνο κλπ. Που σήμερα τα πάντα, ας πούμε, που πεθάναν στην ψάθα αυτοί οι άνθρωποι χωρίς να πάρουν μία. Δεν κερδίσαν τίποτα. Ναι. Δώσαν μόνο το πνεύμα τους και τη σοφία τους. Και σήμερα εμείς όλοι οι επιστήμονες, οι μεγάλοι βέβαια που τα κονομάνε που λέει, φτάσαμε την ανθρωπότητα και την κοινωνία όλη η παγκόσμια. Το αέρας δεν έχει σύνορα. Ο αέρας πάει παντού, θα τον αναπνεύσουν και αυτοί και τα παιδιά τους και οι αγέννητοι. Και δεν το έχουν αυτό το δικαίωμα. Έτσι θα πρέπει να τους πούμε το τραγούδι που λέει είναι κρίμα να είστε θύμα για το χρήμα, κύριε, όποιοι να είστε μεγάλοι. Διότι σύμφωνα όπως ο κύριος γιατρός να είναι καλά που το έγραψε στο περιοδικό μας και πρέπει αυτό το περιοδικό να φτάσει παντού σε όλα τα κράτη της οικολογίας μας. Μακάρι. Βεβαίως θα πάει, να το στείλετε παντού. Μακάρι. Θα δώσουν λόγο όλοι, διότι στην παραβολή λέει έδωσε ένα πύργο κάποτε ο κύριος εκεί και είπε πάρτε τον ρε παιδιά, δεν κόσμο, δουλέψτε τον. Εκεί όλοι, δουλέψτε κανονικά. Και αυτοί την κάναν δική τους. Και σε λέει τους, ποιοι ήταν αυτοί που στείλανε εκεί πέρα τους πρώτους που πήγανε και τους σκοτώσανε. Μετά λέει στείλω το γιο μου. Το σκοτώσουμε και αυτό να λέει, μας σκοτώσουν όλους. Τώρα λέει θα έρθει λέει, με το ρόπαλο θα έρθει και θα πει τι κάνετε εδώ πέρα. Πήραμε τη γη όλοι και δεν έχουν τα παιδιά μας και τα αγόρια μας δουλέψουν να βγάλετε λεφτά. Τι δεν κάνετε λεφτά, τι αναπτύψουν τα παιδιά. Έχετε δίκιο κύριε Άμα Νικόλαο. τα πνευμόνια μας γεμίσουν αυτά τις πετρούλες που λέει. Τι θα γίνει με ένα οξυγόνο, θα γυρνάμε όλοι στην πλάτη. Έτσι, εκεί θέλουν να μας καταλάβουν. Τι θα στην ξηρά, βουτιές όπως στη θάλασσα. Να ξυπνήσουν όλοι εκεί. Ευχαριστούμε πολύ, δεν έχουμε χρόνο άλλο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παρακαλώ, η επόμενη γραμμούλα. Γεια σας. Γεια σας. Μ' ακούτε? Βεβαίως. Νικηφόρος είμαι ένας ποιητής φιλόλογος από την Καστέλα. Μάλιστα. Ο κ. Μπαντουβάς είναι ένας ήρωας της νέας γενιάς. Τον αγαπάμε όλοι από το τηλεφώς. Χαιρόμαστε. Μ' ακούτε? Βεβαίως σας ακούμε. Και πριν από ένα χρόνο είχε πει αυτά τα πράγματα. Τα έχει προβλέψει στο τηλεφώς, είχαμε μιλήσει. Μετά τον Καμποδίστρια που ήταν ο μόνος πατριώτης είναι ο κ. Μπαντουβάς. Πάρα πολύ τιμητικό αυτό, αλλά το αξίζει αγαπητέ. Σας ευχαριστώ, γεια σας. Και εμείς σας ευχαριστούμε. Παρακαλώ, επόμενος. Ναι. Σας ακούμε. Γεια σας. Καλησπέρα σας. Συγχαρητήρια θερμότατα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παρακολούθησα πολλές εκπομπές, όχι όλες τις δικές σας βέβαια που δεν αφήνω καμία, αλλά μίλησε και ο βιοκαλλιεργητής Γαβρίλ Πανάγος και είχε φέρει αεροφωτογραφίες από τον Άραξο, από πιλότους για τους ψεκασμούς αυτούς που δηλητηριάζουν τον πλανήτη και που οι φαρμακοβιομηχανίες θέλουν πελάτες, όπως καταλαβαίνετε. Βέβαια. Λοιπόν, είχα παρακολουθήσει την ΕΡΤ3 πέρσι, 10 καθηγητές και 2 νομπελίστες που μίλησαν για το υδρογόνο, τη νέα πηγή από τον ήλιο και από το νερό, η οποία είναι 40% φθηνότερη, δεν ρυπαίνει. Και αυτό γιατί έγινε? Γιατί τελειώνουν τα αποθέματα του πετρελαίου. Και τι προετοιμασία γίνεται στη Μεσόγειο? Στην Πορτογαλία, στην Ισπανία, στην Ιταλία και στην Ελλάδα έχουν ετοιμάσει χώρους τεράστιους έξω από τη Θεσσαλονίκη, γύρω από τα περισσότερα από 800 στρέμματα, για να μπορούν να εκμεταλλεύονται την ενέργεια του ήλιου και του νερού. Και εκ των αναγκών πλέον θα γίνει. Μάλιστα.
Θέλουμε, δεν θέλουμε, δηλαδή εκεί θα καταλήξουμε. Θέλουμε, δεν θέλουμε, θα καταλήξουμε και θα σωθούμε, διότι τελειώνουν τα αποθέματα. Δεν είναι ότι είναι από την καλή τους καρδιά. Όσοι κατορθώσουμε να επιζήσουμε, βέβαια. Ακριβώς. Και η Greenpeace, βέβαια, έχει φέρει τεράστιες λύσεις με την αιωλική ενέργεια, με τα χωριά τα οποία έχουν γίνει με την ηλιακή ενέργεια στη Γερμανία που δεν έχουν ήλιο. Ναι. Και ολόκληρα χωριά οικονομούν ενέργεια ηλεκτρισμού και την πουλάνε στα επόμενα χωριά. Φανταστείτε πόσο θα είχε βοηθηθεί η Ελλάδα που λούζεται στον ήλιο και έχει ακριβώς, αέρα. Ναι, ακριβώς. ναι, αντιδρούν τα συμφέροντα. Βέβαια. Το έδειξε της ΔΕΗ μια εκπομπή η οποία ήταν